Ίσως πρέπει να πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση? Η Ευρωπαϊκή Ένωση εξορισμού καταστατικά θεσμικά ιδρύθηκε με πρωτοβουλία των μεγάλων καπιταλιστικών επιχειρήσεων για να προστατεύσει ακριβώς με θεσμικό, πολιτικό, οικονομικό τρόπο τα συμφέροντα των μεγάλων καπιταλιστικών πολυεθνικών επιχειρήσεων στην αρχική ΕΟΚ και τώρα Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα ακούσω το πρόσφατο παράδειγμα των συζητήσεων της Τρόικα με την Ελλάδα για να καταλάβουμε αυτόν τον ρόλο. Όταν μια ολόκληρη Ευρωπαϊκή Επιτροπή ασχολούταν επί 6 μήνες για να βγάλει τα μπελίτσα για το φρέσκο γάλα από το κουκάλι, αυτό γιατί το έκανε? Για να μην έχουν μειονέκτημα οι μεγάλες πολυεθνικές που εμπορεύονται παστεριωμένο γάλα και το φέρνουν από τα πέρατα του κόσμου. Δεν θέλανε να έχουν μειονέκτημα έναντι ενός τοπικού παραγωγικού συνεταιρισμού, το οποίο εύλογα αυτό που θα πουλούσε ήταν ένα τοπικό, φρέσκο, ποιοτικό γάλα. Αυτό είναι ένα πολύ κλασικό παράδειγμα για να μας δείξει αφενός το χαρακτήρα της, δηλαδή ότι καταστατικά έχει δημιουργηθεί για τα συμφέροντα των μεγάλων καπιταλιστικών επιχειρήσεων, και το δεύτερο όμως που μας δείχνει είναι ότι η τοποθέτηση απέναντι στο ζήτημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν είναι κάποιο ζήτημα ιδεολογικό που αφορά συνέδρια της αριστεράς ή αφορά κάποιο άλλο τόπο και χρόνο, τις Βρυξέλλες, δεν ξέρω εγώ. Αλλά άπτεται των πιο απλών καθημερινών ζητημάτων, γι' αυτό ανέφερα το προηγούμενο παράδειγμα. Δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι σε ό,τι αφορά την αναβάθμιση των λεγόμενων θεσμικών οργάνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε μια προοδευτική κατεύθυνση. Αυτό ας μην το περιμένει κανένας, εμείς το λέμε απόλυτα. Αντίθετα, η τάση που υπάρχει μέσα από το λεγόμενο σχέδιο προώθησης της Τραπεζικής Ένωσης και γενικότερα μέσα από τη λεγόμενη διαδικασία εμβάθυνσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι μεταφοράς του κέντρου λήψης αποφάσεων από εθνικό επίπεδο σε υπερεθνικό επίπεδο. Αυτό έχει τρομακτική σημασία. Το εθνικό επίπεδο φυσικά δεν το λέμε με την έννοια την εθνικιστική, αλλά το λέμε με την έννοια του πεδίου πάνω στο οποίο αναπτύσσεται η λαϊκή πάλη και η δυνατότητα επηρεασμού οργάνων αποφάσεων. Όταν, ας πούμε, στο καινούργιο πλαίσιο που ορίζει το Δημοσιονομικό Σύμφωνο, ακόμα και οι προπολογισμοί σε κάθε ξεχωριστό κράτος μέλος δεν διαμορφώνονται στην ουσία από τα εθνικά κοινοβούλια. Και άρα, με αυτή την έννοια, κάποιος μπορεί να πάρει το κόστος κάποιων αντιλαϊκών πολιτικών. Αλλά στην ουσία τελικά διαμορφώνονται, εγκρίνονται, παρακολουθεί η εφαρμογή τους και επιβάλλονται και αντίστοιχες κυρώσεις από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, ένα όργανο μη εκλεγμένο. Είναι φανερό ότι αυτό αποτελεί όχι απλά μια εισαγωγή σε μια λιτότητα διαρκείας, αλλά και μια αντιδραστική πολιτική μεταβολή, διότι δεν αφήνει περιθώριο παρέμβασης του λαϊκού παράγοντα, έστω με την τυπική εκλογική δημοκρατία της αστικής δημοκρατίας που όλο και περισσότερο περιορίζεται. Όποιες από τις καινούργιες συνθήκες και αν εξετάσει κανένας της Ευρωπαϊκής Ένωσης τους καινούριους κανονισμούς, θα δει ότι παντού διαπνέεται ακριβώς η ίδια πλευρά. Η μεταφορά των κέντρων λήψης αποφάσεων από το εθνικό στο υπερεθνικό και από το εκλεγμένο στο μη εκλεγμένο. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δεν είναι εκλεγμένη. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο που εκλέγεται, έστω με αυτή τη διαδικασία της χαμηλής συμμετοχής, που ελάχιστη σημασία δίνει ο κόσμος στις άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν έχει καμία ουσιαστική αρμοδιότητα. Όλες τις αποφάσεις τις παίρνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Πρόσφατα σε κάποιο δημοσίευμα που αναφερόταν πολύ χαρακτηριστικά ότι μερικές φορές οι εκπρόσωποι των επιχειρήσεων που συμμετέχουν στα διάφορα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μερικές φορές ξεχνάνε να βγάλουν το κουστούμι τους, ξεχνάνε το καρτελάκι τους και μπαίνουν μέσα στα θεσμικά όργανα όπου υποτίθεται είναι ανεξάρτητοι τεχνοκράτες, σύμβουλοι, κλπ. Μπαίνουν με την αντιπροσώπευση της ίδιας της επιχείρησής τους. Τέτοιο πράγμα είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και όλα τα άλλα είναι πράγματα, θερινής λιτός σε ό,τι αφορά το χαρακτήρα της.